Πάλι νίκησα, τσίπα τη φεντούσα μου μωρή άρρωστη. Πάρτα μωρή, πάλι νίκησα έτσι. Ναι, κοντόπουλο, ναι, ωραία. Τότε γιατί μου φέρνεις με πατάτες? Γιατί μου φέρνεις με πατάτες και σως το σουβλάκι? Το είπαμε καθαρά, κοτόπουλο και γαμημένο τζατζίκι. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Πατάτες γαμώ το σπίτι μου, πατάτες! Σοβαρά μου φέρνεις με πατάτες και σως! Έχει σως μέσα! Βλέπουν εκεί την παραγγελία, βλέπουν ώρες της Δούρβας. Ώρες της Δούρβας θα τους στείλουμε στο πούτσο μας. Πατάτες θα τους στείλουμε από χτες. Στα αρχίδια τους. Ο μαλάκας είναι έτσι κι αλλιώς. Τι θα μας πει? Στείλε στο μαλάκα πατάτες εκεί να τις φάει. Να τις φάει. Έλα πρίστε ρε μωράκα, τι έγινε? Το τρώτε. Ό,τι και αν είναι αυτό ρε παιδί μου, και το τρώτε. Το φαγεί. Α, κλείψτε μου τα πόδια. Τα πόδια. Μπε. Γι' αυτό ακριβώς είστε πρόβατα ρε μαλάκι. Μπε. Ωρε μαλάκα. Πονάω. Είναι λίγο αλμυρό. Είναι πονάει η δουλειά μου. Πονάει το κεφάλι μου. Και έχουμε ρε μαλάκα. Πάνω! Ωρε μαλάκα. Τι έγινε ρε πούστη? Να βγάλε κανένα βίντεο στη κούδη. Δεν γαμιέται. Κι άλλο. Ρε να βγάλε καμιά μπαράκ. Κι άλλα. Ρε ηρεμήστε λίγο ρε. Ρε σοβαρευτείτε ρε. Έβγαλε ο Sinboy βίντεο. Κάτι μαλακίες μου λέγανε ότι μπορείς να παραγγείλεις με 3 κλικ. Κάτι τέτοια. Αυτό θα το δούμε η food. Λοιπόν. 1 2 3. Τι είναι αυτό? Πού πήγε? Το κινητό που πήγε? 600 ευρώ κινητό ρε μαλάκα. Πού είναι? What? Πώς νομίζεις ότι θα ήταν η ζωή σου χωρίς το YouTube? Σιγά, πώς να ήταν η ζωή μου. Γαμό. Δώστε κύριε να φάω κάτι. Μια τυρόπιτα παρακαλώ πάρα πολύ. Πεινάω κύριε, δώστε κάτι να φάω κύριε. Πεινάω σας παρακαλώ κύριε. Κύριε δώστε μου κάτι να φάω, πεινάω. Έχω 3 παιδιά κύριε μες στο σπίτι. 3 κύριε, δεν έχουν να φάνε κάτι, δώσε κάτι καλέ κύριε. 3 παιδιά έχω, 3. Κώστα, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά αυτό το μήνα δεδομένων των συνθηκών δεν είμαι σε θέση να σε πληρώσω. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να σε πληρώσω τον επόμενο. Καταλαβαίνω, είναι δύσκολη καιρή και έχει δυσκολίες και η εταιρεία. Θα περιμένω, θα κάνω υπομονή, ναι. Και ποιος θα με πληρώσει, μωρή μπαφλούτσα? Είσαι σοβαρή? Και τι θα φάω εγώ αυτό το μήνα τα δάχτυλά μου? Θα έρχομαι εδώ πέρα να κλέβω τον καφέ από τη δουλειά και τι θα καπνίσω, τα δέχει τα χέρια μου? Τι θα τρώω, τα post-its, τα post-its, θα αρχίσω να τρώω ρεμμένα τα φύλλα? Το Χριστούλ σου μωρή χοντήσει μια μπουκ μωρή μ***κο και να βρουν τα εντε μωρή Ό,τι και να πείτε κυρία, έχετε δίκιο. Θα προσπαθήσω την επόμενη φορά, σίγουρα θα διαβάσω περισσότερο και θα προσπαθήσω καλύτερα. Τι 3 μωρή μαλάκο χοντρή? Είσαι σοβαρή? Τι 3? Μία φορά ρε που έκατσα να διαβάσω αρχεία στη ζωή μου. Μία φορά και μου βάζεις 3. Πας καλά, τι 3? Ξέρεις κάτι? Γι' αυτό κανείς δεν χωνεύει τα αρχαία, κοπέλα μου. Δεν θα μου χρησιμεύσουν τα αρχαία μωρή χοντρή φλοκάτι πουθενά στη ζωή μου. Τι θα πάω πουθενά στο μανάβι καμιά μέρα και θα του πω φιλαράκι, άκουσον με, αλλά πάταξον δε τα μπρόκολά μου. Ξέρεις ποιος νοιάζεται για τα αρχαία? Αυτός κυρία μου. Άντε, γεια! Καταρχήν με ξέρει όλη η Ελλάδα. Κοντρέ! Γαμώ τη μάνα σου! Λέω ότι πίνεις, μου λέει χυμό πορτοκάλι, Βασιλιά Βάτραχε. Τρελάθηκα.
Τρελάθηκα. Εχθές το βράδυ άραζα σε ένα σπίτι, σε ένα φίλο μου κάτω στο Περιστέρι και γουστάραμε. Όχι μη. Άσε τα όχι και τα μη. Να σε παρακαλώ. Για σένα κούκλα μου το μαγαζί. Πάμε μαχάνα σαχαρέ. Habibi αμπιν παχαμπαρέ. Γεμίζεις μαγαζιά σαν να σε ο Σάμο. Είμαι ο Σάμα. Αλλάχ Ακμπάρ. Λιζάκι, να πάρουμε τη βαλίτσα. Άντε, μπράβο, κοριτσάρα μου. Άντε, ναι. Αγαπητέ γιατρέ, το πρόβλημά μου είναι πως δεν μπορώ να βλέπω λιμένα γορδόνια. Κάθε φορά που αντικρίζω άνθρωπο με λιμένα γορδόνια, ουριάζω και κλωτσάω τους τοίχους. Μήπως μπορείτε να επιλύσετε το πρόβλημά μου? Λίζα, δεν ξέρω αν μπορώ να λύσω το πρόβλημά σου. Μπορώ όμως να λύσω τα γορδόνια μου. Αν αυτό σε βοηθάει. Ούψ. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Ποια χώρα τελειώνει στο Στάν? Τατζικιστάν, Τατζικιστάν. Τατζικιστάν είναι βλαμμένε, χοντρέ. Τατζικιστάν είναι ρε βλάκα. Τατζικιστάν, βλάκα, βλαμμένε, ηλίθιε, χοντρέ. Τι λες ρε φίλε? Πόσο εύκολα. Πέθανε. Μαμά, άφησα μια κοπέλα έγκυο. Δηλαδή θα γίνω γιαγιά? Ναι. Πάμε να μου γνωρίσεις. Πάμε να μου γνωρίσεις την ύφη, αγόρι μου, πάμε. Βασικά, ναι πες, πλάκα σου έκανα. Δεν σου κοπεί να μην μου κάνεις πλάκες! Τι γαμούσες τώρα ρε! Μάνα, ναι. Έλα λίγο. Τι θες? Έλα λίγο ρε! Ποιο λες ρε τώρα μου σε όχι, ηρέμησε. Το ξέρεις το All of Me, το τραγούδι? Φυσικά και το ξέρω, το αγαπημένο μου τραγούδι είναι. Μπορείς να μου το τραγουδίσεις λίγο να το θυμηθώ ρε παιδί μου, να... Ντρέπομαι τώρα, ντρέπομαι. Έλα, μην ντρέπεσαι, έλα τραγούδα το λίγο για μένα, δεν το θυμάμαι, αλήθεια σου λέω. Άντε καλά. Cause all of me loves all of you. You're mine, την beginning. You're mine, γελάς. Όχι. Πες μου ότι αυτό γράφει εκεί πέρα. Όχι, μαμά δεν σε έχω γραφεί. Σου είχα πει να το κόψεις αυτό. Ρε δεν σε έχω γραφεί. Πλάκα σου έκανα, μια χαρά το τραγουδά. Τώρα ξέρεις τι, Τι γάμισες τώρα, Όχι. Τι γάμισες τώρα, Εξυπνησίτα, πώς απέχει από τη σελήνη? 3 γαμημένες μέρες. Yeah! Είναι τόσο ευέλικτη και εύκολη στην τοποθέτησή της. Πώς το μπούτσο μπαίνει αυτή η μαλακία? Ό,τι και να κάνεις, ο Ματάκιας σε ακολουθεί. Είναι πίσω από τη χελώνα, είναι κάτω από το γρασίδι, είναι πίσω από το παγκάκι. Γεια σου. Είμαι ο Ματάκιας. Μα ποιος? Ο Ματάκιας. Ποιος Ματάκιας ρε? Είναι πίσω από το δέντρο, κάτω από τη χελώνα, πάνω από το κρεβάτι. Ο Ματάκιας. Ο Ματάκιας σε ακολουθεί. Ο Ματάκιας. Ρε δεν γαμιέσαι πρωί και ο Ματάκιας. Πας να κατερίσεις και ρίξεις αγοράκι και τσουπ, ο Ματάκιας. Ο ποιος? Ο Ματάκιας. Τι θες ρε, άσε με να κατουρίσω, έχεις πάει ναρκωτικά, φύγε από εδώ! Ένας φαραώ.
Φαρό, πού ήσουν τόσο καιρό? Fuck you! Fuck you! Fuck you! Καούλη μαλάκα. Πώς μπορείς να με βοηθήσεις εμένα να κάνω videos στο κανονικό κανάλι? Θα σου πω του Τζέι την ώρα που κάνεις το βίντεο να κρατάς ταυτόχρονα την πούτσα μου. Να πίνεις μπύρα. Ανδρισμός. Come on. Go! Yes! 1-0. It was a good goal. It was. Άντε ρε παίχτη μου. Άντε. Γκολ! Γκολ! Πιάσε τη μάπα ρε. Σκάσε ρε κλίμα. Βρήξε ρε. Γκολ! Καούλε ρε μαλάκα ρε. Ξαναβλέπουμε την φάση.